Bueno, esta es la última noche. La tía me va a hacer un masaje. Le vamos a poner los anteojos, no entiende. Ya τι δεν θέλεις. Άκου. Βάλε αυτά. Βάλε αυτά, βάλε αυτά. Βάλτα. Να γελάσω λίγο. Τι ωραία που είσαι. Βάλτα καλά. Σ' αρέσουνε, είσαι πολύ όμορφη με τα... Σ' αρέσουνε. Περίμενε, μην τα βγάλεις. Μην τα βγάλεις. Εδώ πίσω, εκεί. Έτσι, μην κουνιάσεις, μην κουνήσεις. Σου αρέσουνε? Ναι. Σ' αρέσει? Περίμενε, μην κουνηθείς. Μην κουνηθείς. Μην κουνηθείς, Τι τραβάω με σένα. Μην κουνηθείς. Κάτσε, κάτσε. Κάτσε εκεί. Μην κουνηθείς. Περίμενε.